Η συγκρότηση κοινοτήτων δεν είναι μια εφεύρεση. Είναι ο φυσικός τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι επιβίωσαν προϊστορικά και για τα περισσότερα χρόνια ως σκοπό Homo sapiens. Μέχρι τελικά και το πέρασμα στην πατριαρχία, όπου ξεκινάει με τη δημιουργία των τάξεων και τις εύκολες διακρίσεις. Οι εξουσίες το ξέρουν πολύ καλά ότι ο άνθρωπος μέσα στις κοινότητες δυναμώνει, ακριβώς επειδή δεν είναι μόνος του και απαντάει πολύ πιο εύκολα στις ανάγκες του, ενώ ο φόβος μειώνεται γιατί όλα αντιμετωπίζονται συλλογικά. Το να κάνει κοινές συμφωνίες θεσμικών και ηθικών αρχών, να μοιράζει το χώρο, τα αγαθά και τους χώρους, να συμφωνήσουν τα υπόλοιπα μέλη και οι αποφάσεις να παίρνονται από κοινού και να πραγματοποιούνται από κοινού, όλα όσα δηλαδή συνιστούν τον κοινοτισμό, παρουσιάζονται ως κάτι παράλογο. Η λέξη αυτονομία δεν περιέχει μόνο την έννοια αυτό, εγώ δηλαδή, αλλά και τον νόμο. Νομή, νέμο, δηλαδή μοιράζομαι. Και μάλλον, για να μιλήσουμε για αυτονομία έξω από την κοινωνική ή συλλογική ζωή, θα έπρεπε να εφεύρουμε μια άλλη λέξη. Δηλαδή, η αυτονομία του κάθε ατόμου ξεχωριστά, εξωσυλλογικά και εξωκοινωνικά είναι αδύνατη. Βρίσκεται δηλαδή σε έναν μη τόπο. Να πω ότι τα προσφυγικά για μας αποτελούν μια απάντηση για το πώς μπορεί να υφίσταται οι κοινότητες στο σήμερα, χτίζοντας τη ζωή μας μακριά από δωρευματικές και θρησκευτικές λογικές. Και βρίσκουμε εδώ σε αυτή τη γειτονιά χώρο και θέση άτομα που αποκτούν ενεργό ρόλο, άνθρωποι που δεν μπορούν και δεν θέλουν να προσαρμοστούν στα κυρίαρχα παραγωγικά πρότυπα. Που όμως νιώθουμε ότι κάπως συναντηθήκαμε. Υπάρχει ένα κυρίαρχο μοτίβο στο τι θεωρείται δουλειά ενός επαγγελματία ψυχικής υγείας. Τι πρέπει να κάνει ένας ψυχολόγος, τι πρέπει να κάνει ένας ψυχίατρος. Νομίζω τόσο όσο εμείς μιλώντας ως πρωτοβουλία, αλλά και εδώ συναντιούνται μια μεγάλη ρήξη. Είναι μια ρήξη που θα ξεκίναγα να πω ότι αφορά την αντιμετώπιση των προβλημάτων από μια συλλογική τοποθέτηση, όπως γίνεται εδώ, έναντι μιας κυρίαρχης ατομικής τοποθέτησης. Αυτό που σου λέει δηλαδή ότι τα προβλήματα είναι ατομικά και ενίοτε αναλογιστικά και εντάσσονται στην ψυχολογία, έναν ανατοματικό ψυχισμό ή στη βιολογία ενός ατόμου. Αντίθετα, τόσο εμείς όσο και εδώ πέρα, έμπρακτα και όχι στα λόγια, οι άνθρωποι αναζητούμε το συλλογικό με συλλογικές εκείνες διαδικασίες μέσα από τις οποίες αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα που αναπτύσσονται και βέβαια την συλλογική ευθύνη που έχουν αυτά. Είναι κυρίαρχη κουλτούρα, έγινε κάλπα σε την περίοδο του κορονοϊού, της ατομικής ευθύνης και πιστεύουμε βαθύτατα ότι ενοχλεί την κοινότητα, επειδή ακριβώς έρχεται σε κόντρα με αυτή την κυρίαρχη ιδεολογία της ατομικής ευθύνης. Πιστεύω ότι υπάρχουν άλλες δύο διαστάσεις που πρέπει να τις δούμε. Ο άλλος είναι ότι εδώ οργανώνεται μια κοινωνική ζωή σε σύγκρουση με την κανονικοποιημένη ζωή της παραίτησης του κάθε ατόμου ξεχωριστά, που ζει με την αντίληψη ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα και κυριαρχούν οι αδυναμίες, η ανασφάλεια, ο φόβος. Και ο φόβος είναι τεράστιο όπλο στα χέρια της βιοεξουσίας. Γιατί καθυλώνει τον άνθρωπο. Τον κάνει να αισθάνεται ένα σκουπίδι που δεν αξίζει τίποτα. Και δεν μπορεί να έχει καμία επίδραση στην ζωή του και στη ζωή της κοινωνίας συνολικά. Είναι ένας άλλος τρόπος και κοινωνικοποίησης των παιδιών. Υπάρχει σχολείο, υπάρχουν παιδικές χαρές, φτιάχνονται πάρα πολλά πράγματα εδώ, όλα συλλογικά. Μια άλλη νοοτροπία αναπτύσσεται, αλλά πέρα από αυτό υπάρχει και ένας τρίτος λόγος που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικός. Εδώ δίνεται μια ιδεολογική μάχη τεράστιας σημασίας. Γι' αυτό είναι στόχος του. Γι' αυτό γίνονται οι επιδρομές της αστυνομίας, γι' αυτό γίνεται αυτό το έγκλημα να τρομοκρατούν ένα 15χρονο παιδί, να το κουβαλάνε πίσω από την γαδά και να το απειλούν και με βιασμούς και με ό,τι φανταστείτε για να το διαλύσουν σαν προσωπικότητα. Γιατί η ιδεολογία που αναπτύσσεται εδώ είναι σε σύγκρουση με την κυρίαρχη ιδεολογία. Θα με ρωτήσετε, και αυτό έχει καμιά
επίπτωση στην κοινωνία. Είναι ένα νησί στο οποίο γίνονται πολύ σημαντικά πράγματα. Η καταστολή και η επίθεση απέναντι στην κοινότητα των προσφυγικών δεν είναι project. Αυτό εκτιμάμε. Είναι ένα project που έχει στόχο μέσω της καταστολής την αποστήρωση, έτσι ώστε να μείνει ελεύθερος ο δρόμος της διακίνησης των επενδυτών. Γιατί αυτό παίζεται με τα ζητήματα της διπλής ανάπλασης και του εξευγενισμού. 2. Εγώ είμαι δασκάλα. Βρίσκομαι εδώ λοιπόν και με αυτό το ρόλο και με τον ιδιαίτερο ρόλο που έχει η κοινότητα των προσφυγικών γύρω από τα ζητήματα της εκπαίδευσης. Γιατί εδώ γίνεται προσπάθεια, η οποία μάλιστα όσο περνάει ο καιρός αυτή η προσπάθεια παίρνει όλο και πιο διευρυμένα χαρακτηριστικά, να υπάρξει μια άλλη λογική γύρω από τα ζητήματα τα εκπαιδευτικά. Υπάρχει το στέκι, υπάρχει φέτος βερφολυμπιακός σταθμός, υπάρχουν επίσης η ενισχυτική διδασκαλία, κυρίως όμως υπάρχει μια άλλη αντίληψη για το πώς αντιμετωπίζει κανείς έξω από τα πλαίσια του θεσμοθετημένου σχολείου τη μόρφωση με την πολύ γενική έννοια, αλλά και με τη συγκεκριμένη έννοια των παιδιών. Και για μας που είμαστε εκπαιδευτικοί και στο μέτρο των δυνατοτήτων μας συμβάλλουμε στην κοινότητα των προσφυγικών σε αυτή την υπόθεση, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Εμείς είμαστε εκπαιδευτικοί, το είπα και πριν, δάσκαλοι και δασκάλες, με την ευρεία έννοια της λέξης. Η υπόθεση της επίθεσης στον 15χρονο μαθητή μας έχει συγκλονίσει και μας έχει εξοργήσει. Κοιτάξτε, εμείς ζούμε σε ένα σχολείο, το οποίο εδώ και πολύ καιρό είμαι σίγουρη ότι και το δικό σας το μυαλό το έχει πιπηλήσει, ότι ενδιαφέρεται, θα το είδατε ότι έχουν φτιαχτεί ένα σκασμό πλατφόρμες ενάντια στο περιβόητο bullying. Τι έκανε το κράτος απέναντι στο 15χρονο? Νομιμοποίησε ακριβώς με τον πιο χυδαίο, το λέω έτσι, χυδαίο. Ο Πιερακάκης που έχει βγει και έχει μιλήσει για ό,τι κατά υπάρχει σε αυτή την ιστορία, που έχει βγει η τηλεόραση που βγήκε και έκανε πρώτα θέματα, την κάθε, πώς να το πω, σύγκρουση των μαθητών, σε αυτό το ζήτημα όχι μόνο δεν μίλησαν, που σήμερα ένας επίσημος κρατικός θεσμός, η αστυνομία, που υποτίθεται για μας, όλους εμάς, υποτίθεται, αλλά για τη μέση κοινωνική συνείδηση, υποτίθεται ότι είναι για την προστασία του ανθρώπου, πήρε ένα 15χρονο μαθητή, όχι απλώς για να τον εξευτελίσει, πήρε ένα 15χρονο μαθητή, τον παραβίασε με κάθε έννοια, τον απείλησε σεξουαλικά, με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Λέω λοιπόν, για μας είναι θέμα, δεν ξέρω τι λέξη να χρησιμοποιήσω, θέμα τιμής, λέμε καθαρά προς το κράτος. Δεν υπάρχει ουδέμια περίπτωση να επιτρέψουμε να μείνει στα χέρια τους, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να αφήσουμε όλο αυτό το κομμάτι των διωκόμενων ακάλυπτο, δεν θα το επιτρέψουμε, το υποσχόμαστε και εμείς όσοι μας ξέρουν ότι τις υποσχέσεις μας τις κρατάμε. Ευχαριστώ. Πράγματι το ζήτημα της καταστολής είναι ένα θέμα που απασχολεί ευρύτερα τόσο όσους και όσες αντιστέκονται στη γειτονιά τους, στο χώρο εργασίας, στα πανεπιστήμια, οπουδήποτε χτυπιούνται με σκοπό να καλλιεργηθεί φόβος, με σκοπό να γίνουν βήματα πίσω, με σκοπό να εξαντληθεί ένα αντιστεκόμενο ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και ταυτόχρονα να ζήσει στο πετσί του την καταστολή, στη Γαδά, στα δικαστήρια, στο σύνολο των κρατικών μηχανισμών και από την άλλη πλευρά ένα δυναμικό κόσμο που απλώς είναι δυσαρεστημένο ή αγανακτεί με τις εφαρμοζόμενες πολιτικές, αλλά δεν είναι ή δεν είναι ακόμα σάρκα και οστά ενός κοινωνικού κινήματος αντίστασης και αλληλεγγύης, να το πω πολύ απλά, να δει τι έχει να πάθει, ώστε να μην κουνήσει την ουρά του. Τα προσφυγικά είναι προφανές ότι ανήκουν στην πρώτη περίπτωση, καθώς η ίδια η ζωή και η λειτουργία τους είναι δομικά και φύση απέναντι στο κέρδος, στις ιεραρχικές σχέσεις και στον τρόπο παραγωγής και αναπαραγωγής που ζούμε σήμερα σε κάθε έκφανση της κοινωνίας. Έχει στόχο να διαλύσει την κοινότητα. Η κοινότητα είναι αυτή που κρατά
τη μνήμη, κρατά τα κτίρια, την ιστορικότητά τους. Χωρίς ανθρώπους ή με ανθρώπους φοβισμένους, με ανθρώπους θύματα της καταστολής, δεν μπορεί να υπάρξει καμία συνέχεια. Στην ουσία, σαν προσφυγικά, όλα αυτά τα χρόνια αντιμετωπίζουμε διπλή επίθεση, όπως πολύ καλά έχει υποθεί και από τις προηγούμενες και προηγούμενες συντρόφους και συντρόφισσες. Το έχει να κάνει με τα πλάνα ανάπλασης και την τεράστια μπίζνα σε ένα από τα μεγαλύτερα φιλέτα του κέντρου της Αθήνας. Το δεύτερο έχει να κάνει με την πολιτική καταστολή, για το ποιοι είμαστε, τι κάνουμε κτλ. Κάποιοι και κάποιες μας γνωρίζετε, για κάποια από όλα αυτά έχουν μιλήσει ήδη οι προηγούμενοι και οι προηγούμενες. Αποτελεί ένα ερώτημα, τι ακριβώς κάνουν τα προσφυγικά, το οποίο αποτελεί ένα τόσο μεγάλο κίνδυνο για το κράτος. Θα δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα, γυρνώντας στην κομμούνα των Παρισίων, η οποία υπό τον ένα ή τον άλλο τρόπο δεν ήταν η μεγαλύτερη επανάσταση που εξελίχθηκε, τουλάχιστον για την εποχή της. Παρ' όλα αυτά πνίγηκε στο αίμα. Ελάχιστοι στην ουσία μείναν για να μπορέσουν να μεταφέρουν ακριβώς αυτό το βίωμα και αυτή την εμπειρία. Ακριβώς γιατί το βίωμα και η εμπειρία της κομμούνας, δηλαδή η εξέγερση από τα κάτω και η εξέγερση αυτή η οποία συμπυκνώνει και ενοποιεί όλες τις διαφορετικότητες που μέχρι τώρα προσπαθούν να βρουν ένα κοινό έδαφος και αγώνα, συνέβη στο Παρίσι εκείνη τη στιγμή. Αυτό ήταν ο μεγάλος της κίνδυνος, γι' αυτό συνεχίζει να αποτελεί έμπνευση και παράδειγμα ως σήμερα, και αυτό το κίνδυνο και αυτή την ομοιότητα βρίσκουν οι δυνάμεις καταστολής και το ελληνικό κράτος απέναντι στα προσφυγικά. Δηλαδή στην ουσία το παράδειγμα αγώνα και ενότητας, το οποίο χτίζουμε καθημερινά όλοι εμείς οι τόσο διαφορετικοί μεταξύ μας. Υπό αυτή την έννοια και επειδή γνωρίζουμε ότι οι κατασταλτικές επιχειρήσεις όχι μόνο δεν θα σταματήσουν, αλλά θα ενταθούν, η μαύρη προπαγάνδα και ο ειδικός πόλεμος και οι προβοκάτσιες όχι μόνο δεν θα σταματήσουν, αλλά θα πάρουν το επόμενο διάστημα τερατώδες μορφές, σαν τους κομμουνιστές που πίνανε το αίμα των παιδιών κατά την ναζιστική κατοχή κτλ. Καλούμε πρώτον και κύριον τον τύπο να αντισταθεί στην μηντιακή μαύρη προπαγάνδα και τη στοχοποίηση των προσφυγικών με προβοκάτσιες και ψευδείς ειδήσεις. Καλούμε επίσης την ελλαδική κοινωνία όχι μόνο να στηρίξει, αλλά και να ακολουθήσει το παράδειγμα της κοινότητας και του δίκαιου αγώνα των προσφυγικών. Εμείς αυτό που έχουμε να πούμε από την πλευρά μας είναι ότι δεν θα φύγουμε από εδώ και δεν θα γονατίσουμε ούτε απέναντι στις απειλές του κράτους και της καταστολής, ούτε απέναντι στα καθρεφτάκια που μπορεί να μας προσφέρει. Αντίθετα θα σταθούμε στο ύψος της ιστορίας, τόσο της δικής μας όσο και αυτού του τόπου, με τα σώματα και τις ζωές μας. Δηλαδή της ιστορίας της προσφυγιάς, της ιστορίας των Δεκεμβριανών και της ιστορίας των νέων αγώνων που επιχειρούν να ανθίσουν. Υπ' αυτή την έννοια σας καλούμε να σταθείτε μαζί μας. Γνωρίζουμε ότι θα πάμε φυλακή, αλλά οι αγώνες δίνονται μόνο με κόστος. Και έτσι μόνο κερδίζονται. Αυτά από εμάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.